Σπανούλης για 3 πίσω από το σκριν. 0-3 ο Ολυμπιακός. Ξανά ο Χαραλαμπόπουλος. Και ο Μιλουτίνοφ βλέπετε πως είναι έτοιμος να ζευγαρώσει το μαρκάρισμα. Ο Καλάθης μπροστά από το σέρβο. Ο Παπαγιάννης δεν μπορεί. Ο Παπα-Νικολάου θα ξεκινήσει τον ευνηδιασμό για τον Ολυμπιακό μέχρι μέσα με το αριστερό. 0-5. Το ρίσκο που πήρε για να κλέψει ο Φελντέιν έδωσε το διάδρομο στον Παπα-Νικολάου. Ο Σπανούλης βγαίνει από χαμηλά. Η πάσα είναι καλή για τον Παπα-Νικολάου που την περιμένει ο πλεισμένος. 0-8, εντυπωσιακό ξεκίνημα για τον Ολυμπιακό. Ο Χαραλαμπόπουλος ανοίγει σκορ για τον Παναθηναϊκό. 2-8. Τώρα ο Φελντέιν έχει μείνει στον Σπανούλη. Ο Μιλουτίνοφ έχει βυθιστεί χαμηλά βάζοντας την πλάτη του τον Γκίστ που πέρασε την μπάλα ο Μάτζαρης. Η πάσα έξω, έξτρα πάσα στον Παπαπέτρου εκεί που περίμενε την μπάλα για το 2-11. Εντυπωσιακή ασίστα από τον Σπανούλη, έτοιμο καλάθι για τον Παπα-Νικολάου και δεν θα αργήσει ο Αργύρης Πεδουλάκης να καλέσει time out. Αυτό κάνει. Ο Καλάθης περιμένει το βήθισμα του Γκίστ, ο Διαμαντίδης για 3. 5-13. Ο Παπαπέτρου πηγαίνει χαμηλά τον Φώτσι. Πιέζει ο Φώτσης, ο Παπαπέτρου βρίσκει τον τρόπο να σουτάρει, αλλά ο Διαμαντίδης θα μαζέψει το rebound. Θέλει να μπει μέχρι μέσα με το δεξί. 7-13. Ο Williams μαρκάρει το Λοτζέσκι, ο Μάτζαρης με το αριστερό. Η μπάλα περπατάει στη Στεφάνη και πέφτει εντός. 7-15. Ο Καλάθης με τον Σπανούλη τώρα πάνω στο Διαμαντίδη είναι ο Παπαπέτρου. Ένας εναντίον ενός. Ο Καλάθης γυρίζει με reverse. Είναι και ο Χάντρε ψηλά, αλλά έρχεται ο Γκίστ να καρφώσει. Και έχουμε time out. Ο Παναθηναϊκός μειώνει στους 4. Και ένα σερί 11-2 από τη στιγμή που ο Διαμαντίδης και ο Γκίστ πέρασαν στην πεντάδα του Παναθηναϊκού. Με Γκίστ στο 5 και Διαμαντίδη στο 3 ουσιαστικά. Εδώ ο Ολυμπιακός σώζει την κατοχή, αλλά μένουν 5 δευτερόλεπτα τώρα. Ο Λοτζέσκι με αντίπαλο τον Διαμαντίδη. Ο Χάντερ χαμηλά με το αριστερό τελειώνει τη φάση. Καλάθι και φάουλ. 13-17 και μία βολή. Ο Χάντερ με αντίπαλο τον Γκίστ. Λίγο έλειψε να γίνει το λάθος. Ο Γκίστ πιέζει δυναμικά τον Χάκετ. 4 δευτερόλεπτα. Η πάσα εξαιρετική από τον Ιταλό χαμηλά στον Χάντερ. 14-19. 5 δευτερόλεπτα ακόμη για το τέλος της πρώτης περίοδου. Ο Παπάς θέλει να μπει μέχρι μέσα. Υπάρχει φάουλ και καλάθι. Ο Παπα-Νικολάου που έχει βάλει ήδη 7 πόντους και οδηγεί επιθετικά το μάτς, όχι μόνο την ομάδα του. Πάει για να γίνει διψήφιος, ήταν κακό το σουτ. Ο Χάντερ προς τα έξω, η μπάλα δεν βρήκε στην Στεφάνη. Ο Χάκετ ενώ τελειώνει ο χρόνος, μεγάλο τρίποντο. 16-22. Ο Ολυμπιακός που έχει χτυπήσει 3-4 φορές στο τελείωμα του χρόνου των 24. Λάθος από τον Παπά, διορθώνει ο Γκίστ. Έξω ο Φελντέιν, ο Φώτσης δεν πρόλαβε ο Λοτζέσκι. Ο Φώτσης δεν τα κατάφερε όμως. Ο Παπα-Νικολάου όχι μόνο πήρε το rebound, αλλά θέλει να τρέξει. Κλέβει ο Φελντέιν. Ο Γκίστ εκεί που περιμένει, ο Διαμαντίδης κάνει και αυτό στους 7 πόντους. Ο Λοτζέσκι με τον Αγραβάνη να είναι χαμηλά, αλλά να έχει ξεχαστεί. Ο Παπα-Νικολάου θέλει να μπει μέχρι μέσα, καλάθι και φάουλ. Ο Παπα-Νικολάου είναι καυτός σήμερα. Ο Διαμαντίδης περνάει χαμηλά στον Γκίστ. Αυτός έχει αντίπαλο τον Παπα-Νικολάου εκεί που έχει το προβάδισμα. Ο Γκίστ βρίσκει πάσα έξω. Ο Διαμαντίδης προλαβαίνει και τον καλάθι. Το κάνει το 21-24. 14 ακόμη για τον Ολυμπιακό. Ο Χάκετ έχει αντίπαλο τον Παπαγιάννη μπροστά του. Κάνει το λάθος. Ο Διαμαντίδης θα κλέψει. Ευνηδιασμός με τον Παναθηναϊκό να σταματάει ωραία ο Καλάθης και να κάνει το 24-24. Πρώτη ισοπαλία στο μάτς. Time out ζητάει ο Σφερόπουλος. Ο Καλάθης ψηλά για τον Παπαγιάννη που θα καρφώσει με αντίπαλο τον Μιλουτίνο. 5-40 ακόμη, ο Παναθηναϊκός είναι στο συν 2. Προηγείται για πρώτη φορά στο μάτς. Ο Σπανούλης βρίσκει μπροστά από τον Παπαγιάννη, σταματάει ψηλά με ταμπλό. Μεγάλο καλάθι από τον Βασίλη Σπανούλη, 26-26. Ο Μιλουτίνο δίνει την επιλογή στο Σπανούλη. Αυτός θέλει να μπει μέχρι μέσα, νικάει και τον Παπαγιάννη όπως και ολόκληρη την άμυνα του Παναθηναϊκού. Κράτησε ο Καλάθης, δεν βρήκε πάσα χαμηλά στον Γκίστ. Έχει μείνει με το Στρόμπερι ο Γκίστ από τα 7 μέτρα. Ο Φελντέιν 30-28. 9 δευτερόλεπτα για τον Παναθηναϊκό με τον Παπά να οργανώνει τώρα. Με αντίπαλο τον Παπαπέτρου. Κάνει τη reverse και μπαίνει μέχρι μέσα. Νικάει τον Παπαπέτρου, έρχεται ο Φώτσης με διπλή προσπάθεια. Θα νικήσει το Χάντερ. Ο Μάτζαρης με αντίπαλο τον Παπά. 3 δευτερόλεπτα. Ο Μάτζαρης για 3.
Ό,τι δεν κατάφερε νωρίτερα από τη γραμμή, το καταφέρνει τώρα. Ο Φελντέιν, η πάσα έξω, ο Διαμαντίδης τον πρόλαβε ο Παπα-Νικολάου. Ένα δευτερόλεπτο, λάθος από τον Διαμαντίδη, κλέψιμο από τον Σπανούλη. Και ευνηδιασμός τώρα για τον Ολυμπιακό. Ο Μάτζαρης ο Λομόναχος, καθώς δεν πρόλαβε ο Παπαγιάννης. Νέο τρίποντο από τον Μάτζαρη, 35-36. Ο Ολυμπιακός μπροστά με σερί 5-0 σε 1,5 λεπτό στο δεύτερο ημίχρονο. Στη μία φάση με την άμυνα με αλλαγές σούταρε ουσιαστικά στο 0 και στην άλλη έκανε λάθος πριν. Ο Καλάθης ψηλά, ο Παπαγιάννης καρφώνει. Ο Σπανούλης, τον οποίο περιμένει ο Καλάθης. Για 3 πίσω από το σκριν του Μιλουτίνοφ. 37-39 ο Ολυμπιακός ξεκινάει δυναμικά το δεύτερο ημίχρονο. Βρίσκει 2 τρίποντα στη σειρά με Σπανούλη και Μάτζαρη. Ο Σπανούλης με τον Φελντέιν και τον Χάντερ πάντα ψηλά. Όπως και τον Γκί στην προσπάθειά του να δώσει βοήθειες, αλλά μένει ο Χάντερ με τον Καλάθη. Πάση του Παπαπέτρου, ο Παπα-Νικολάου. Ο Σπανούλης στα 3 δευτερόλεπτα ξεφεύγει από το Φότσι για 3 ξανά. 37-44. Τώρα ο Διαμαντίδης με αντίπαλο τον Χάντερ. Βρίσκει τον αριστερό διάδρομο ανοιχτό, καθώς καταφέρει να ξεφύγει με συνεχείς προσποιήσεις. Εδώ που ξέφυγε νωρίτερα ο Σπανούλης από τον Φότσι. Δεν τον πρόλαβε κανείς και σχεδόν με τη λήξη του χρόνου. 4 και 50 ακόμη για το τρίτο δεκάλεπτο. Με τον Παναθηναϊκό να αγκομαχεί, τον Ολυμπιακό να βρίσκει λύσεις και ακόμη μία τώρα με τον Μάτζαρη. Ο Μάτζαρης, ο οποίος είπαμε καλείται να προσφέρει στον Ολυμπιακό και το κάνει σήμερα, έχει φτάσει σε διψήφιο αριθμό πόντων. Τώρα κλέβει ο Παπα-Νικολάου με αντίπαλο τον Γκίστ. Καλάθι από τον Παπα-Νικολάου, 39-50. Ο Ολυμπιακός στέλνει τη διαφορά στους 11 και αναγκάζει τον Αργύρη Πεδουλάκη να καλέσει time out και φαντάζομαι θα έχει πάρα πολλά να πει στους παίκτες του. Ο Χάντερ μακριά από το πεδίο δράσης του, όμως επιχειρεί από εκεί. Ο Πέτρου νικάει τον Διαμαντίδη, μπάλα όμως καταλήγει στον Παπά. Θέλει να τρυπήσει την άμυνα του Ολυμπιακού με αντίπαλο το Σπανούλη, καλάθι και φάουλ. Ο Γκίστ πάντα ψηλά για να δώσει την βοήθεια με screen. Τώρα έχει μείνει ο Γκίστ με τον Μάτζαρη, ο Παπάς με τον Χάντερ στα 10 δευτερόλεπτα. Ο Παπάς για 3. 47-50. Ο Παπαπέτρου με τον Σπανούλη να παίρνει την τελευταία επίθεση για τον Ολυμπιακό. Αντίπαλο τον Χαραλαμπόπουλο τώρα. 4 δευτερόλεπτα για τον Ολυμπιακό. Η κίνηση από τον Σπανούλη τρυπάει την άμυνα του Παναθηναϊκού. Έρχεται ο Χάντερ να καρφώσει 50-52. Ο Σπανούλης ξεφεύγει από τον Χαραλαμπόπουλο. Η πάσα στον ελεύθερο Αγραβάνη. Δεν πρόλαβε ο Φότσης και ο Αγραβάνης τιμωρεί την άμυνα του Παναθηναϊκού. Τώρα έχει μείνει μόνος του ο Φότσης. Στα 5 δευτερόλεπτα ο Φότσης ξεφεύγει από τον Αγραβάνη. Στο 1 δευτερόλεπτο καλάθι εκτελεί. 55 όλα σε ένα μάτς που θα σπάσουν καρδιές. Λέψιμο για τον Παναθηναϊκό. Ο Παπάς, ο Χάκετ δεν μπορεί να τον σταματήσει. Καλάθι και φάουλ. Χάντερ και Σπανούλης. Ο Παπα-Νικολάου ξεφεύγει από τον Φελντέιν. Τον άφησαν ο Λομόναχο και ο Ολυμπιακός σοφαρίζει. Μπαίνουμε στο τελευταίο τρίλεπτο με τις δύο ομάδες σε απόλυτη ισορροπία. 60-60. Ο Καλάθης πριν μπερδευτεί, πέταξε την μπάλα έξω στον Διαμαντίδη. Ο Γκίστα του δίνει την επιλογή. Προσπαθεί να παίξει ξανά την μπάλα στον Αμερικανό. Αυτός με αυτό το σουτ θα δώσει προβάδισμα για τον Παναθηναϊκό. Σπανούλης με τον Καλάθη. 3 δευτερόλεπτα για τον Ολυμπιακό. Ο Σπανούλης λίγο έλειψε να χάσει. Ο Αγραβάνης με ταμπλό. Απίστευτο. Τι έβαλε ο Αγραβάνης, 62-63. Ο Σπανούλης με τον Γκίστ. Ο Διαμαντίδης ζητάει να σφυρίξουν φάουλ στον Χάντερ, δεν το σφυρίζουν οι διαιτητές. Ο Σπανούλης στην τελευταία επίθεση με αντίπαλο τον Παπά. 3 δευτερόλεπτα. Ο Σπανούλης με τον Παπά με ταμπλό. Δεν μπορεί, τελειώνει το παιχνίδι, παράταση. Τελευταίο καλάθι εντός παιδιάς, το τρίποντο του Αγραβάνη πριν από περίπου 4,5 λεπτά. Εδώ πως δημιούργησε ο Σπανούλης το πάτημα. Η γάμπα του έσφιξε προφανώς. Ο Χάντερ παραμένει στο παιχνίδι. 1 και 53 ακόμη. Ο Γκίστ έχει μείνει με τον Σπανούλη τώρα. Ο Διαμαντίδης για 3. 67-65. 7 δευτερόλεπτα για τον Ολυμπιακό. 1,5 λεπτό. Ξεφεύγει ο Σπανούλης. Σταματάει έξω από τα 6 και 75 και απαντά. 67-68. Θα δούμε σε πρώτη ευκαιρία αν ήταν σουτ για 3 ή για 2. Οι διαιτητές το χρέωσαν τρίποντο. Αλλά υπάρχουν διαμαρτυρίες από τον πάγκο του Παναθηναϊκού. Ο Διαμαντίδης ξανά μπαίνει προς τα μέσα. Ο Καλάθης αυτή τη φορά για 3. Και αυτός. 70-68. Εδώ πριν ο Σπανούλης
Δεν πατάει. Κανονικά για 3. 13 δευτερόλεπτα για τον Ολυμπιακό. 50 για το μάτς. Σπανούλης εναντίον Γκις τώρα. Ο Αμερικανός διαβάζει την κίνηση του αρχηγού του Ολυμπιακού. 6 δευτερόλεπτα ακόμη. Παίρνει την μπάλα στο αριστερό. Μπαίνει προς τα μέσα. Θα κοπεί από τον Γκις. Τρομερή άμυνα από τον Γκις. Επιθετικό φάουλ τώρα από τον Αμερικανό. Ο Παπάς, ο οποίος πηγαίνει στον πάγκο με 5 φάουλ, αλλά είναι αυτός που με τους 16 πόντους του οδήγησε επιθετικά τον Παναθηναϊκό. Και μίλησε όταν φαινόταν ότι ο Παναθηναϊκός δεν είχε επίθεση. Δεν είχε εμφανιστεί ακόμα ο Καλάθης. Εδώ έχουμε τρομερή σκηνή με τον Θανάση Γιαννακόπουλο να τα λέει με τον Βασίλη Σπανούλη. Και να αγκαλιάζονται και να φιλιούνται εκεί χαμηλά. Απίστευτη σκηνή, τους βλέπετε χαμηλά αριστερά. Καταπληκτική σκηνή. 0 στις 2 από τον Χάντερ. Ο Μάτζαρης για 3 και την ισοφάριση. Απίστευτο! Ο Παναθηναϊκός έχασε το rebound και ο Μάτζαρης έστειλε το μάτς πιθανότατα σε δεύτερη παράταση. Τρομερά πράγματα συμβαίνουν σήμερα. 71-71, φαντάζομαι τώρα θα δούμε το καταπληκτικό τρίποντο του Μάτζαρη. Ενώ όλοι στο Παναθηναϊκό πανηγύριζαν για τις 0-2 βολές του Χάκετ. Δείτε και τη δεύτερη, πως η μπάλα από την σφαλιάρα του Ιταλού πήγε έξω. Ο Μάτζαρης, καταπληκτικό τρίποντο. Ο Χριστοδούλου προειδοποιεί τον Σφερόπουλο ότι θα υπάρχει τεχνική ποινή στον Μιλουτίνοφ αν ξαναβγεί εκτός. Ο Διαμαντίδης δεν βρίσκει πάσα στον Φελντέιν και έχουμε δεύτερη παράταση. Καταπληκτικό, απίστευτο. 71-71. Ποτέ δεύτερη παράταση σε τελικούς Παναθηναϊκού Ολυμπιακού. Το ζήσαμε κι αυτό. Ο Διαμαντίδης με αντίπαλο τον Μάτζαρη. Ο Γκίστ με αντίπαλο τον Παπαπέτρου. Αυτή τη φορά το εκμεταλλεύεται. Χάντερ και Χάκετ, δεν έγινε μοιραίος ο Ιταλός, καθώς μετά τις 2 χαμένες βολές έρχεται ο Χάντερ να καρφώσει. Από την άλλη, τι να πούμε για τον κύριο που έχει εδώ την μπάλα, για τον Δημήτρη Διαμαντίδη, με αντίπαλο τον Χάντερ. Ξανά η μπάλα με κεντρικό πικ για τον Γκίστ, το οποίο τελειώνει και αυτή τη φάση. 75-73. Μπάλα ξανά στα χέρια του Χάκετ με τον Σπανούλη να είναι στον πάγκο. Ο Γκίστ πατάει δυνατά, αφήνει την μπάλα. 77-73. 3 και 15 ακόμη. Ο Φελντέιν ταλαιπωρεί τον Σπανούλη που έχει 4 φάουλ. Ο Δομινικανός για τον Παπαγιάννη, αυτός πιάνει την μπάλα και τελειώνει τη φάση. 79-75. Ωραία η δημιουργία από τον Φελντέιν. Ακόμη καλύτερο το τελείωμα από τον νεαρό. Έρχεται ο Αγραβάνης ξανά, 79-78. Ο Καλάθης με αντίπαλο τον Μάτζαρη τώρα μέχρι μέσα με ταμπλό και αυτός, 81-78. 24 δευτερόλεπτα, 10 για τον Παναθηναϊκό. Φελντέιν για 3. Δεν μπορεί ούτε αυτός και τώρα ο Ολυμπιακός έχει την τελευταία επίθεση με την μπάλα στα χέρια του Σπανούλη. 14 δευτερόλεπτα. Ο Παναθηναϊκός δεν κάνει φάουλ όπως και στο δεύτερο μάτς. Και τώρα οι δυο τους. Διαμαντίδης εναντίον Σπανούλη. Ο Σπανούλης για 3. Μέσα! Ο Σπανούλης 81-82. Ο Παναθηναϊκός δεν έκανε φάουλ και το πλήρωσε. Ο Χαραλαμπόπουλος δεν μπορεί και ο Ολυμπιακός είναι πρωταθλητής. Ο Παναθηναϊκός δεν έκανε φάουλ ενώ είχε την ευκαιρία και ο Σπανούλης το κάνει ξανά. Με αντίπαλο τον Διαμαντίδη αυτή τη φορά. Καταπληκτικό μάτς, τρομερό μάτς και ο Σπανούλης κάνει την διαφορά ξανά. Για μία ακόμη φορά. Ο Παναθηναϊκός το πλήρωσε και στο δεύτερο μάτς, το πληρώνει και στο τέταρτο. Ο Διαμαντίδης όμως στην τελευταία του παράσταση. Ο Ολυμπιακός κατακτά το πρωτάθλημα με το απίστευτο σουτ του Σπανούλη. Ο Διαμαντίδης όμως ευχαριστεί τους φίλους του Παναθηναϊκού, οι οποίοι δεν έχουν μείνει στην ήττα, αλλά έχουν μείνει σε όσα έχει προσφέρει ο μεγάλος αρχηγός. 3 Ευρωλίγκες, το 7, το 9, το 11. MVP του Final Four το 7 και το 11. MVP της Ευρωλίγκα το 11. Πρωτάθλημα 9 τον αριθμό πρωταθλήματα με τον Παναθηναϊκό. 10 κύπελα, ασύγκριτη καριέρα, τεράστια καριέρα. Και εδώ κοιτάξτε τη σημαντική στιγμή που μας ανέφερε ο Γιώργος νωρίτερα. Ο Παναγιώτης Αγγελόπουλος και ο Γιώργος Κινδύλιας αγκαλιάζουν τον αρχηγό του Παναθηναϊκού. Μέσα βέβαια στην ευχαρίστησή τους για την κατάκτηση του πρωταθλήματος και στην πίκρα του αρχηγού. Μεγάλες στιγμές fair play, εφαγωνίζεστε από τους παράγοντες του Ολυμπιακού και τον τεράστιο αρχηγό του Παναθηναϊκού.